Teach me to help. Ενότητα 3, μάθημα 5. Διεκδικητική συμπεριφορά στη διαδικτυακή επικοινωνία. Μοτίβο συμπεριφοράς. Ενότητα 3, μάθημα 5. Εισαγωγή στη δυναμική διαδικτυακή επικοινωνία και στα μοντέλα συμπεριφοράς για άτομα με αναπηρίες. Online επικοινωνία για άτομα με αναπηρία. Η διαδικτυακή επικοινωνία είναι η διαδικασία μετάδοσης και λήψης πληροφοριών μέσω της ψηφιακής τεχνολογίας και του διαδικτύου. Είναι μια σημαντική μορφή αλληλεπίδρασης στην ψηφιακή εποχή, επιτρέποντας στα άτομα με αναπηρίες να συνδεθούν με όλους. Για τα άτομα με αναπηρίες, αυτός ο τύπος επικοινωνίας είναι ιδιαίτερα σημαντικός, καθώς τους επιτρέπει να αποφεύγουν την ανάγκη για σωματικές μετακινήσεις, κάτι που μπορεί να είναι δύσκολο. Αυτή η προσβασιμότητα προωθεί τη μεγαλύτερη ένταξη και συμμετοχή σε κοινωνία, εκπαιδευτικά και επαγγελματικά πλαίσια, βελτιώνοντας την ποιότητα ζωής και τις ευκαιρίες για όσους διαφορετικά θα αντιμετώπιζαν εμπόδια στην δέσμευση. Βασικές πτυχές της διαδικτυακής επικοινωνίας για άτομα με αναπηρία. Διαδικτυακή επικοινωνία. Ζωντανές συνομιλίες ή βιντεοδιασκέψεις, μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, άμεσα μηνύματα ή αναρτήσεις σε πλατφόρμες κοινωνικών μέσων. Πλατφόρμες. Εφαρμογές ανταλλαγής άμεσων μηνυμάτων, WhatsApp, Telegram, Signal. Πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης, Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn. Εφαρμογές συνεργασίας, Slack, Microsoft Teams, Google Workspace. Πλατφόρμες τηλεδιάσκεψης, Zoom, Google Meet, Microsoft Teams. Εθιμοτυπία διαδικτυακής επικοινωνίας. Είναι σημαντικό να διατηρείτε ένα επαγγελματικό τόνο με σεβασμό, να απαντάτε άμεσα στα μηνύματα και να διασφαλίζετε ότι οι πληροφορίες που μοιράζεστε είναι ακριβείς και αξιόπιστες. Αντίκτυπο στην κοινωνία και την προσωπική ζωή των ατόμων με αναπηρία. Η διαδικτυακή επικοινωνία διευκολύνει την απομακρυσμένη εργασία, την ηλεκτρονική μάθηση και άνοιξε νέους τρόπους κοινωνικής αλληλεπίδρασης. Ωστόσο, μπορεί επίσης να φέρει προκλήσεις όπως η εξάρτηση από την τεχνολογία, ζητήματα ισορροπίας μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής ή προβλήματα ψυχικής υγείας. Για τα άτομα με αναπηρία, αυτή η πτυχή μπορεί να είναι ιδιαίτερα σημαντική. Αναρχητική συμπεριφορά. Τι είναι? Η δυναμική συμπεριφορά είναι μια μέθοδος επικοινωνίας και δράσης που περιλαμβάνει την έκφραση των σκέψεων, των συναισθημάτων, των αναγκών και των δικαιωμάτων κάποιου με άμεσο, ειλικρινή και κατάλληλο τρόπο, χωρίς να παραβιάζει τα δικαιώματα και τα συναισθήματα των άλλων. Αυτή η μορφή συμπεριφοράς συνιστάται στην εμπιστοσύνη στον εαυτό του και στην ικανότητα επικοινωνίας αυτής της εμπιστοσύνης σε άλλους. Για τους εκπαιδευτές που εργάζονται με άτομα με αναπηρίες, είναι σημαντικό να είναι άμεσος, τίμιος, δραστήριος, με σεβασμό, ισορροπημένος, σίγουρος. Μοντέλα δυναμικής συμπεριφοράς για άτομα με αναπηρίες. Αναρχητική συμπεριφορά. Το γνωστό συμπεριφορικό μοντέλο βασίζεται στην ιδέα ότι οι σκέψεις και οι αντιλήψεις των ανθρώπων επηρεάζουν τη συμπεριφορά τους. Το μοντέλο συμπεριφοράς
Η συμπεριφορά καθορίζεται από εξωτερικά ερεθίσματα και διαμορφώνονται μέσω της προετοιμασίας, είτε θετική ανταμοιβή ή αρνητική τιμωρία. Αναρρυχητική συμπεριφορά. Το βιοψυχοκοινωνικό μοντέλο. Η συμπεριφορά είναι το αποτέλεσμα της αλληλεπίδρασης μεταξύ βιολογικών παραγόντων, γενετική, χημεία του εγκεφάλου, ψυχολογικών παραγόντων, προσωπικότητα, συμπεριφορά και κοινωνικών παραγόντων, πολιτισμός, διαπροσωπικές σχέσεις. Ενότητα 3, μάθημα 5. Ωφέλη της δυναμικής συμπεριφοράς στην ηλεκτρονική επικοινωνία για ένα μάθημα για άτομα με αναπηρίες. Αναρρυχητική συμπεριφορά. Το ψυχοδυναμικό μοντέλο. Η συμπεριφορά επηρεάζεται από παρομάσεις, επιθυμίες και συγκρούσεις που συμβαίνουν στο ασυνείδητο επίπεδο ενός ατόμου με αναπηρίες. Το ανθρωπιστικό μοντέλο. Τα άτομα με αναπηρίες έχουν κίνητρο να βελτιώσουν τη ζωή και τη συμπεριφορά τους. Αύξηση της αποτελεσματικότητας της επικοινωνίας για άτομα με αναπηρία. Δημιουργία ενός σαφούς μηνύματος για τα άτομα με προβλήματα ομιλίας. Γράφοντας σε γραφή Braille για άτομα με προβλήματα όρασης. Διαβάζοντας ένα σαφές μήνυμα για άτομα με προβλήματα ακοής. Εκφράζοντας απόψεις με τέτοιο τρόπο ώστε τα άτομα με αναπηρία να αισθάνονται ότι ακούγονται. Τα άτομα με αναπηρίες μπορούν να βελτιώσουν την αυτοπεποίθηση τους και την ικανότητά τους να διεκδικούν τον εαυτό τους μπροστά σε άλλους. Η ανοιχτή και ειλικρινής έκφραση συναισθημάτων και αναγκών μπορεί να μειώσει τα επίπεδα στρες και άγχους. Ενότητα 3, μάθημα 5. Δυναμική επικοινωνία για άτομα με αναπηρία. Δυναμική επικοινωνία για άτομα με προβλήματα ομιλίας. Τύποι μαθησιακών προβλημάτων ομιλίας. Τύποι μαθησιακών προβλημάτων ομιλίας. Δυσλαλή. Είναι μια διαταραχή της άρθρωσης των ήχων ομιλίας, η οποία μπορεί να προκαλέσει την εσφαλμένη προφορά ορισμένων ήχων ή λέξεων. Αφασία. Είναι μια επικτητή διαταραχή που επηρεάζει την ικανότητα επικοινωνίας, συχνά ως αποτέλεσμα εγκεφαλικής βλάβης, για παράδειγμα μετά από εγκεφαλικό επεισόδιο. Δυσαρθρία. Περιλαμβάνει δυσκολίες στον έλεγχο των μειών που χρησιμοποιούνται για την ομιλία, με αποτέλεσμα ασαφή ή δυσνόητη ομιλία. Τύποι μαθησιακών προβλημάτων ομιλίας. Διαταραχές ευχέρειας, τραύλισμα και ακαταστασία. Ο τραυλισμός χαρακτηρίζεται από ακούσιες διακοπές στη ροή της ομιλίας, συμπεριλαμβανομένων
επαναλήψεων ήχων ή συλλαβών, παρατάσεων ήχων και μπλοκ, απουσία ήχου. Τα συναισθήματα και οι κοινωνικές καταστάσεις μπορούν να επιδεινώσουν τα συμπτώματα. Η ακαταστασία είναι μια λιγότερο γνωστή διαταραχή που χαρακτηρίζεται από γρήγορο ή και ακανόνιστο ρυθμό ομιλίας, η οποία οδηγεί σε ασαφή ομιλία. Τα άτομα με ακαταστασία μπορεί επίσης να έχουν δυσκολίες στην οργάνωση των σκέψεων τους για ομιλία. Τύποι μαθησιακών προβλημάτων ομιλίας. Εκλεκτική αλαλία. Η εκλεκτική αλαλία είναι μια αγχώδης διαταραχή όπου ένα άτομο που είναι ικανό να μιλήσει σε ορισμένες καταστάσεις ή πλαίσια, π.χ. στο σπίτι, δεν μιλάει καθόλου σε άλλες καταστάσεις, π.χ. στο σχολείο ή σε δημόσιους χώρους. Απραξία ομιλίας. Η απραξία ομιλίας είναι μια κινητική διαταραχή ομιλίας όπου ένα άτομο δυσκολεύεται να συντονίσει τις κινήσεις που είναι απαραίτητες για να παραγεί σωστά ήχους και λέξεις, παρόλο που θέλει και ξέρει τι θέλει να πει. Η αυτοπεποίθηση στην επικοινωνία παίζει σημαντικό ρόλο όταν αλληλεπιδρά με άτομα που έχουν προβλήματα ομιλίας. Αυτό το στυλ επικοινωνίας, το οποίο βασίζεται στην άμεση και σεβαστή έκφραση των δικών του αναγκών και συναισθημάτων, χωρίς να παραβιάζει εκείνα των άλλων, είναι ιδιαίτερα σημαντικό στο πλαίσιο των ατόμων με προβλήματα λόγου. Δυναμική επικοινωνία για άτομα με προβλήματα ομιλίας. Τύποι μαθησιακών προβλημάτων ομιλίας. Πρόθεση του σεβασμού και της κατανόησης. Βελτιώστε την αποτελεσματικότητα της επικοινωνίας. Υποστηρίξτε την αυτονομία και την ανεξαρτησία. Ενθαρρύνετε την προσαρμοστικότητα και την ευελιξία. Ενίσχυση κοινωνικών δεξιοτήτων. Αυξήστε την ευαισθητοποίηση και την ευαισθησία. Δυναμική επικοινωνία για άτομα με προβλήματα ακοής. Τύποι ατόμων με προβλήματα ακοής. Τύποι ατόμων με προβλήματα ακοής. Βαρικοεία αγωγημότητας. Προβλήματα στο εξωτερικό ή μέσω αυτί εμποδίζουν τον ήχο να φτάσει στο εσωτερικό αυτί. Νευροαισθητήρια βαρικοεία. Βλάβη στα αισθητήρια κύτταρα στο εσωτερικό αυτί ή στα ακουστικά νεύρα, η οποία μπορεί να αποτρέψει τη σωστή μετάδοση των ηχητικών σημάτων στον εγκέφαλο. Μεικτή απώλεια ακοής. Συνδυάζει στοιχεία τόσο αγωγημής όσο και νευροαισθητήριας βαρικοείας, επηρεάζοντας τόσο το μέσο ή εξωτερικό αυτί, όσο και το εσωτερικό αυτί ή ακουστικό νεύρο. Τύποι ατόμων με προβλήματα ακοής. Νευροαισθητηριακή απώλεια ακοής. Συνδυάζει στοιχεία τόσο αγωγημής όσο και νευροαισθητηρίας βαρικοείας, επηρεάζοντας τόσο το μέσο ή εξωτερικό αυτί, όσο και το εσωτερικό αυτί ή ακουστικό νεύρο. Μονομερής και αμφωτεροπλευρή βαρικοεία. Μονομερής αναφέρεται στην απώλεια ακοής στο ένα αυτί, διμερής
περιλαμβάνει και τα δύο αυτιά και μπορεί να ποικίλει σε σοβαρότητα. Κειμενόμενη και μόνιμη απώλεια ακοής. Κειμενόμενες αλλαγές με την πάροδο του χρόνου, συχνά λόγω ιατρικών καταστάσεων, όπως λοιμώξεις του αυτιού. Μόνιμη, δεν βελτιώνεται και παραμένει σταθερή. Τύποι ατόμων με προβλήματα ακοής. Πρεσβιακουσία. Αυτή είναι μία μορφή απώλειας ακοής που συμβαίνει φυσικά με τη γύρανση, επηρεάζοντας ιδιαίτερα την ικανότητα να ακούτε ήχους υψηλού τόνου και να κατανοείτε την ομιλία σε θορυβώδη περιβάλλοντα. Πώς να επικοινωνήσετε δυναμικά με άτομα με προβλήματα ακοής. Χρησιμοποιήστε τη γλώσσα του σώματος και τις εκφράσεις του προσώπου. Διατηρήστε επαφή με τα μάτια. Χρησιμοποιήστε τεχνικές αποσαφήνισης. Προσαρμόστε τις μεθόδους επικοινωνίας σας. Μειώστε το θόρυβο του περιβάλλοντος και εξασφαλίστε καλό φωτισμό. Χρησιμοποιήστε γραπτή επικοινωνία όταν είναι απαραίτητο. Να είστε υπομονετικοί και σεβαστοί. Δυναμική επικοινωνία για άτομα με κινητικές δυσκολίες. Τύποι κινητικών αναπηριών. Τύποι κινητικών αναπηριών. Εγκεφαλική παράλυση. Περιλαμβάνει μια ομάδα μόνιμων διαταραχών της ανάπτυξης της κίνησης και της στάσης του σώματος, προκαλώντας περιορισμούς δραστηριότητας. Ακροτηριασμούς. Περιλαμβάνει την χειρουργική αφαίρεση ενός άκρου ή μέρους αυτού, είτε πρόκειται για πόδι, χέρι, δάχτυλο ή δάχτυλο ποδιού. Αρθρίτιδα. Περιλαμβάνει πάνω από 100 καταστάσεις που επηρεάζουν τις αρθρώσεις, τους ιστούς που περιβάλλουν τις αρθρώσεις και άλλους συνδετικούς ιστούς. Τύποι κινητικών αναπηριών. Κακώσεις νοτιαίου μυελού. Οι τραυματισμοί του νοτιαίου μυελού μπορούν να οδηγήσουν σε μερική ή ολική απώλεια κινητικών και αισθητηριακών λειτουργιών κάτω από το επίπεδο του τραυματισμού. Η σοβαρότητα εξαρτάται από τον τύπο και το επίπεδο του τραυματισμού και μπορεί να κυμαίνεται από βλάβη στο ένα άκρο ως παραπληγία, απώλεια κίνησης και αίσθησης στο κάτω μέρος του σώματος, ή τετραπληγία, απώλεια κίνησης και αίσθησης και στα 4 άκρα. Τύποι κινητικών αναπηριών. Μυϊκές δυστροφίες. Αντιπροσωπεύει μια ομάδα γενετικών ασθενειών που προκαλούν προοδευτική μυϊκή αδυναμία και απώλεια μυϊκού ιστού. Με την πάροδο του χρόνου, αυτές οι συνθήκες μπορούν να επηρεάσουν την ικανότητα να περπατάτε, να αναπνέετε ή να κινείτε τα χέρια. Δυσχυδής ράχη. Μια συγγενής δυσπλασία της σπονδυλικής στήλης και του νοτιαίου μυελού που συμβαίνει όταν η σπονδυλική στήλη του εμβρίου δεν κλείνει εντελώς κατά τη διάρκεια της ανάπτυξης στη μήτρα. Σκλήρυνση κατά πλάκας. Μια ασθένεια του κεντρικού νευρικού συστήματος που μπορεί να επηρεάσει τον εγκέφαλο, το νοτιαίο μυελό και τα οπτικά νεύρα.
Τύποι κινητικών αναπηριών: πολιομιελίτιδα και σύνδρομο μετά την πολιομιελίτιδα. Η πολιομιελίτιδα είναι μια ιογενής ασθένεια που μπορεί να προκαλέσει προσωρινή ή μόνιμη παράλυση. Το σύνδρομο κατά την πολιομιελίτιδα αναφέρεται σε ένα σύνολο εξουθενωτικών συμπτωμάτων που μπορεί να εμφανιστούν δεκαετίες μετά την αρχική μόλυνση, συμπεριλαμβανομένης της προοδευτικής μυϊκής αδυναμίας και κόπωσης. Πώς να επικοινωνείτε δυναμικά με άτομα με κινητικές αναπηρίες. Υιοθετήστε μια θετική προοπτική με σεβασμό. Επικοινωνία στο επίπεδο των ματιών. Ενεργητική ακρόαση. Ενθαρρύνετε την ανεξαρτησία. Σαφήνεια και εξειδίκευση. Χρησιμοποιήστε γλώσσα με σεβασμό. Να έχετε επίγνωση του περιβάλλοντος. Ανατροφοδότηση και προσαρμογή. Δυναμική επικοινωνία με άτομα με οπτική αναπηρία. Τύποι οπτικών αναπηριών. Τύποι οπτικών αναπηριών. Μοιοπία και υπερμετροπία. Μοιοπία. Επιτρέπει στα άτομα να βλέπουν καθαρά κοντινά αντικείμενα, ενώ τα μακρινά αντικείμενα εμφανίζονται θολά. Η υπερμετροπία επηρεάζει την ικανότητα να βλέπουμε καθαρά τα κοντινά αντικείμενα, κάνοντάς τα να φαίνονται θολά. Τύποι οπτικών αναπηριών. Αστιγματισμός. Προκαλείται από έναν κερατοειδή ακανόνιστου σχήματος, ο οποίος οδηγεί σε παραμορφωμένη ή θολή όραση σε οποιαδήποτε απόσταση. Πρεσβειοπία. Δυσκολία στο να βλέπεις καθαρά κοντινά αντικείμενα. Εκφύλιση οχράς κοιλίδας. Τόσο οι ξηρές όσο και οι υγρές μορφές μπορούν να οδηγήσουν στην απώλεια της κεντρικής όρασης. Τύποι οπτικών αναπηριών. Γλαύκομα. Μια ομάδα οφθαλμικών παθήσεων που βλάπτουν το οπτικό νεύρο. Καταράκτης. Η πιο κοινή αιτία απώλειας όρασης σε άτομα ηλικίας άνω των 40 ετών. Διαβητική αμφιβληστροειδοπάθεια. Μια επιπλοκή του διαβήτη που επηρεάζει τα αιμοφόρα εγκία του αμφιβληστροειδούς. Τύποι οπτικών αναπηριών. Τύφλωση και σοβαρή απώλεια όρασης. Η τύφλωση περιλαμβάνει την πλήρη απώλεια της όρασης. Η σοβαρή απώλεια όρασης αναφέρεται σε περιορισμένη όραση που επηρεάζει την ικανότητα εκτέλεσης καθημερινών εργασιών, ακόμη και με τη βοήθεια οπτικών βοηθητικών συσκευών. Πώς να επικοινωνείτε δυναμικά με άτομα με οπτική αναπηρία. Επικοινωνία με άτομα με προβλήματα όρασης. Συστηθείτε και προσδιορίστε τα άτομα που είναι παρόντα. Χρησιμοποιήστε σαφείς λεκτικές περιγραφές. Προσφέρετε ακριβείς οδηγίες. Μην αλλάζετε την ένταση της φωνής σας.
Ανακοινώστε πότε κάνετε διαλύματα κατά τη διάρκεια του μαθήματος. Να είστε ανοιχτοί σε σχόλια. Ενότητα 3, μάθημα 5. Στρατηγικές για την εφαρμογή δυναμικής συμπεριφοράς στο διαδίκτυο. Αποφυγή ασαφιών σε ένα διαδικτυακό μάθημα για άτομα με αναπηρίες. Χρησιμοποιήστε σαφή και απλή γλώσσα. Να είστε συγκεκριμένοι. Υποστήριξη της αυτονομίας και της ανεξαρτησίας. Αποφύγετε τα σιωπηρά μηνύματα. Χρησιμοποιήστε δηλώσεις I. Ενεργητική ακρόαση σε διαδικτυακό μάθημα για άτομα με ειδικές ανάγκες. Ενεργητική ακρόαση. Αποσαφήνιση και επαλήθευση κατανόησης. Προβληματισμός και αναδιατύπωση. Μην διακόπτετε. Ενεργητική ακρόαση σε διαδικτυακό μάθημα για άτομα με ειδικές ανάγκες. Δείξτε ενσυναίσθηση. Παροχή επικοδομητικών σχολείων. Εκφράστε την εκτίμησή σας, να είστε ευγενικοί. Εκφράζοντας προσωπικές ανάγκες και προσδοκίες σε ένα διαδικτυακό μάθημα για άτομα με αναπηρίες. Εκφράζοντας τις ανάγκες, θέτοντας όρια, σεβασμός των ορίων των συμμετοχών του. Αντιμετώπιση παραβιάσεων ορίων, ευελιξία ορίων. Ενότητα 3, μάθημα 5. Παραδείγματα δυναμικής διαδικτυακής επικοινωνίας για ένα μάθημα για άτομα με αναπηρίες. Σαφήνεια στις οδηγίες. Χρησιμοποιήστε σαφή και συνοπτική γλώσσα όταν δίνετε οδηγίες για να αποφύγετε την σύγχυση. Για παράδειγμα, μπορείτε να πείτε «Θα ήθελα όλοι να κάνουν σίγαση των μικροφώνων τους όταν δεν μιλούν για να αποφύγουν τον θόρυβο του περιβάλλοντος». Εάν έχετε ερωτήσεις, γράψτε τις στη συνομιλία και θα έχουμε μια συνεδρία ερωτήσεων και απαντήσεων στο τέλος του μαθήματος. Καθορισμός προσδοκιών. Μπορείτε να είστε δυναμικοί στον καθορισμό προσδοκιών για το διαδικτυακό μάθημα. Για παράδειγμα, περιμένω από όλους να σέβονται ο ένας τον άλλον. Αν δείτε κάποιον να κάνει λάθη ή να αγωνίζεται, παρακαλώ μην τον επικρίνετε. Ο καθένας από εμάς μαθαίνει με τον δικό του ρυθμό και όλοι αξίζουν υπομονή και κατανόηση. Ανταπόκριση σε ακατάλληλα αιτήματα ή συμπεριφορά. Είναι σημαντικό να είστε σε θέση να απαντήσετε δυναμικά όταν αντιμετωπίζετε ακατάλληλα αιτήματα ή συμπεριφορά. Για παράδειγμα, εάν ένας συμμετέχον ζητήσει να λάβει τις απαντήσεις σε ένα τεστ, μπορείτε να πείτε «Καταλαβαίνω ότι θέλετε να πετύχετε στο τεστ, αλλά δεν είναι δίκαιο ή ηθικό για εμένα να σας δώσω τις απαντήσεις. Ανταυτού, μπορώ να σας προσφέρω περισσότερους μαθησιακούς πόρους ή μπορούμε να συζητήσουμε τα θέματα που θεωρείτε προκλητικά με περισσότερες λεπτομέρειες». Ενθάρρυνση της ανοιχτής επικοινωνίας. Μπορείτε να ενθαρρύνετε τους συμμετέχοντες να εκφράσουν τις ανάγκες και τις ανησυχίες τους. Για παράδειγμα, μπορείτε να πείτε «Αν ποτέ χρειαστείτε επιπλέον βοήθεια ή έχετε προτάσεις για το πώς μπορούμε να κάνουμε αυτό το μάθημα πιο προσιτό και χρήσιμο για εσάς, παρακαλώ επικοινωνήστε μαζί μου. Θέλω να διασφαλίσω ότι όλοι έχουν την ευκαιρία να μάθουν και να πετύχουν». Προσαρμογή μεθόδων διδασκαλίας. Μπορείτε να προσαρμόσετε τις μεθόδους διδασκαλίας σας για να καλύψετε τις ατομικές ανάγκες των συμμετεχόντων σας. Για παράδειγμα, εάν ένας συμμετέχον με προβλήματα όρασης δυσκολεύεται να παρακολουθήσει παρουσιάσεις οθόνης, θα μπορούσατε να πείτε «Καταλαβαίνω ότι οι παρουσιάσεις οθόνης μπορεί να είναι δύσκολες για εσάς. Θα φροντίσω να περιγράψω προφορικά τυχόν οπτικά παρουσιαζόμενες πληροφορίες
και επίσης να σας στείλω ένα κείμενο μεταγραφής της παρουσίασης μετά από κάθε μάθημα. Παράδειγμα δυναμικής επικοινωνίας μέσω ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Ας υποθέσουμε ότι έχουμε ένα άτομο, τον Άλεξ, ο οποίος έχει σωματική αναπηρία και συμμετέχει σε ένα διαδικτυακό μάθημα. Ο Άλεξ λαμβάνει ένα email από έναν συμμαθητή του που του ζητά να ολοκληρώσει μια εργασία που απαιτεί εντατική χρήση του ποντικού, κάτι που είναι δύσκολο για τον Άλεξ. Αντί να αγνοήσει το αίτημα ή να το επιχειρήσει και να αισθανθεί απογοητευμένος, ο Άλεξ απαντά με δυναμικό τρόπο. «Γεια σας, σας ευχαριστώ για το email σας. Μου αρέσει να συνεργάζομαι, αλλά η εντατική χρήση του ποντικού είναι δύσκολη για μένα λόγω της αναπηρίας μου. Μπορούμε να βρούμε μαζί μια εναλλακτική λύση με αυτό το έργο που θα ήταν πιο προσιτή για εμένα?» Δυναμική επικοινωνία σε βιντεοδιασκέψεις. Η Μαρία, άτομο με προβλήματα ακοής, συμμετέχει σε τηλεδιάσκεψη στο πλαίσιο του μαθήματος. Παρατηρεί ότι ορισμένοι συμμετέχοντες δεν ενεργοποιούν τους υπότιτλους όταν μιλούν, με αποτέλεσμα να χάσει ορισμένα μέρη της συζήτησης. Η Μαρία στέλνει ένα μήνυμα στη συνομιλία του συνεδρίου. «Γεια σε όλους. Θα το εκτιμούσα αν μπορούσατε να ενεργοποιήσετε τους υπότιτλους όταν μιλάτε. Έχω προβλήματα ακοής και αυτό δεν βελτιώνει σημαντικά την εμπειρία συμμετοχής μου. Σας ευχαριστώ πολύ». Δυναμική επικοινωνία στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Η Μαριάν, ένα άτομο με μαθησιακές δυσκολίες, συμμετέχει σε μια ομάδα μελέτης σε μια πλατφόρμα κοινωνικών μέσων. Ένα από τα μέλη δημοσιεύει συχνά υλικό που δεν είναι σαφώς δομημένο, προκαλώντας δυσκολίες στην Μαριάν. Αντί να αποσυρθεί από την ομάδα ή να παραμείνει απογοητευμένη, η Μαριάν αποφασίζει να στείλει ένα προσωπικό μήνυμα στο μέλος. «Γεια, εκτιμώ την συμβολή σας στην ομάδα, ωστόσο θα το εκτιμούσα αν μπορείτε να δομήσετε τις απαντήσεις σας με μεγαλύτερη σαφήνεια, ίσως με κουκκίδες ή ξεχωριστές παραγράφους. Αυτό θα με βοηθούσε πολύ, γιατί έχω μαθησιακές δυσκολίες. Ευχαριστούμε για την κατανόησή σας». Περιπτωσιολογικές μελέτες για την απεικόνιση της διεκδικητικής έναντι της μη διεκδικητικής συμπεριφοράς. Περιπτωσιολογική μελέτη 1. Αίτημα εύλογων προσαρμογών. Μη διεκδικητική συμπεριφορά. Ο Άλεξ αγωνίζεται να χρησιμοποιήσει την πλατφόρμα όπως είναι, νιώθοντας απογοητευμένος. Δεν εκφράζει το πρόβλημά του στον εκπαιδευτή. Δυναμική συμπεριφορά. Ο Άλεξ στέλνει ένα email στον εκπαιδευτή του, εξηγώντας με σαφήνεια και σεβασμό το πρόβλημα που αντιμετωπίζει. Ζητά εύλογες προσαρμογές, όπως η χρήση μιας πιο προσβάσιμης πλατφόρμας ή η παροχή υλικού μαθημάτων σε διαφορετική μορφή. Μελέτη περίπτωσης 2. Συμμετοχή σε διαδικτυακές συζητήσεις. Η Μαρία έχει προβλήματα ακοής και συμμετέχει σε ένα διαδικτυακό μάθημα που περιλαμβάνει πολλές ηχητικές συζητήσεις. Λόγω της αναπηρίας της, η Μαρία δυσκολεύεται να παρακολουθήσει τις συζητήσεις. Μη διεκδικητική συμπεριφορά. Η Μαρία δεν συμμετέχει σε συζητήσεις και δεν ενημερώνει τον εκπαιδευτή της για τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει. Οι βαθμοί της υποφέρουν λόγω έλλειψης συμμετοχής. Δυναμική συμπεριφορά. Η Μαρία επικοινωνεί με τον εκπαιδευτή και εξηγεί την κατάστασή της. Προτείνει πιθανές λύσεις, όπως η παροχή μεταγραφών για συζητήσεις ή η χρήση ενός συστήματος υπότιτλων για βίντεο. Αυτές οι περιπτωσιολογικές μελέτες απεικονίζουν τη σημασία της δυναμικής συμπεριφοράς στην ηλεκτρονική επικοινωνία, ειδικά για τα άτομα με αναπηρίες, εκφράζοντας με σαφήνεια τις ανάγκες τους και ζητώντας εύλογες προσαρμογές, μπορούν να έχουν μια πολύ πιο θετική και παραγωγική διαδικτυακή εμπειρία. Τα 3, μάθημα 5. Μοντελοποίηση δυναμικής συμπεριφοράς.
Πώς μπορεί να μοντελοποιηθεί η διεκδικητική συμπεριφορά για κάθε κατηγορία αναπηριών από τον εκπαιδευτή σε ένα διαδικτυακό μάθημα. Αξιοποίηση υλικού βίντεο. Δυσκολίες ομιλίας. Παρουσιάζεται βίντεο που μοντελοποιούν συνομιλίες χρησιμοποιώντας νοηματική γλώσσα, εφαρμογές υποβοήθησης, επικοινωνίας ή απλώς υπομονή και σαφήνεια στην ομιλία. Προβλήματα ακοής. Συμπεριλάβεται βίντεο που δείχνουν πώς να διατηρείται οπτική επαφή, να χρησιμοποιείται τη γλώσσα του σώματος και τις εκφράσεις του προσώπου για να υποστηρίζετε την επικοινωνία και να διασφαλίζετε ότι βρίσκεστε σε περιβάλλον κατάλληλο για ανάγνωση χειλιών ή χρήση νοηματικής γλώσσας. Κινητικές αναπηρίες. Δείξτε μέσω βίντεο τη σημασία των προσβάσιμων χώρων και των απαραίτητων προσαρμογών, καθώς και τον τρόπο παροχής φυσικής βοήθειας μόνο όταν ζητηθεί. Προβλήματα όρασης. Δείξτε αποτελεσματικές τεχνικές καθοδήγησης, πώς να περιγράψετε το περιβάλλον με σαφήνεια και πώς να χρησιμοποιείτε λεκτικές περιγραφές για να αντισταθμίσετε την έλλειψη οπτικών πληροφοριών. Προσομοιώσεις και διαδραστικά σενάρια. Δημιουργήστε διαδραστικά σενάρια όπου οι συμμετέχοντες μπορούν να επιλέξουν διαφορετικές επιλογές απόκρισης σε προσομοιωμένες καταστάσεις, παρέχοντας άμεση ανατροφοδότηση σχετικά με την αποτελεσματικότητα των επιλογών τους. Αυτά μπορεί να περιλαμβάνουν διάφορα σενάρια για κάθε τύπο αναπηρίας, υπογραμμίζοντας τη σημασία της επικοινωνίας και των συμπεριφορικών προσαρμογών. Εικονικά παιχνίδια ρόλων. Οργανώστε ζωντανές ή ηχογραφημένες συνεδρίες όπου οι συμμετέχοντες μπορούν να εξασκήσουν και να επιδείξουν δυναμικές δεξιότητες επικοινωνίας σε εναλλακτικούς ρόλους, λαμβάνοντας ανατροφοδότηση από συνομήλικους και εκπαιδευτές. Αυτές μπορούν να διεξαχθούν μέσω βιντεοδιασκέψεων, επιτρέποντας στους συμμετέχοντες να βιώσουν και να συζητήσουν διαφορετικές προσεγγίσεις. Φόρουμ και ομάδες συζήτησης. Χρησιμοποιήστε διαδικτυακά φόρουμ συζήτησης και ομάδες για να επιτρέψετε στους συμμετέχοντες να μοιραστούν εμπειρίες, στρατηγικές και προκλήσεις που αντιμετωπίζουν στην επικοινωνία με άτομα με διαφορετικούς τύπους αναπηριών. Αυτό μπορεί να προωθήσει τη συνεργατική μάθηση και την ανάπτυξη μιας κοινότητας πρακτικής. Περαιτέρω πόροι και ανάγνωση. Παρέχετε πρόσβαση σε άρθρα, βιβλία και άλλους πόρους που προσφέρουν πρόσθετες πληροφορίες και διαφορετικές προοπτικές σχετικά με τη δυναμική επικοινωνία με άτομα με αναπηρίες. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει περιπτωσιολογικές μελέτες, έρευνες και σχετικές θεωρίες από την ψυχολογία και την εκπαίδευση. Εξατομικευμένα σχόλια και αξιολογήσεις. Συμβάλλετε αξιολογήσεις
και ευκαιρίες για εξατομικευμένη ανατροφοδότηση για να βοηθήσετε τους συμμετέχοντες να κατανοήσουν την πρόοδο τους και τους τομείς που χρειάζονται βελτίωση. Αυτό μπορεί να γίνει μέσω quiz, περιοδικών, προβληματισμού και μεμονωμένων διαδικτυακών συναντήσεων. Χρήση ανατροφοδότησης για τη βελτίωση της δυναμικής συμπεριφοράς. Επικοδομητική ανατροφοδότηση από εκπαιδευτές ή συνομήλικους μαθημάτων. Οι εκπαιδευτές ή οι συνομήλικοι μπορούν να παρέχουν επικοδομητική ανατροφοδότηση σχετικά με τον τρόπο επικοινωνίας των συμμετεχόντων. Για παράδειγμα, εάν ένας συμμετέχον δεν εξέφρασε με σαφήνεια τις ανάγκες ή τους περιορισμούς του, ο εκπαιδευτής ή ο συνομήλικος του μπορεί να το παρατηρήσει αυτό και να προτείνει τρόπους βελτίωσης. Αυτοαξιολόγηση και προσωπική ανατροφοδότηση. Οι συμμετέχοντες μπορούν να ενθαρρύνουν, να προβληματιστούν σχετικά με τις δικές τους συμπεριφορές και επιδόσεις. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει ερωτήσεις όπως «Ήμουν σαφής στην έκφραση των αναγκών μου» ή «Πώς θα μπορούσα να βελτιώσω την ενεργητική μου ακρόαση?» Το παιχνίδι ρόλων με άμεση ανατροφοδότηση. Το παιχνίδι ρόλων μπορεί να είναι ένας αποτελεσματικός τρόπος για να εξασκηθείτε και να βελτιώσετε τη δυναμική συμπεριφορά. Οι συμμετέχοντες μπορούν να συμμετάσχουν σε ζευγάρια ή να χωριστούν σε μικρές ομάδες για να παίξουν διάφορα σενάρια. Μετά από κάθε σενάριο, οι συμμετέχοντες μπορούν να λάβουν άμεση ανατροφοδότηση από τους συνεργάτες τους ή τον εκπαιδευτή. Ανατροφοδότηση με δυνατότητα τεχνολογίας. Ορισμένες διαδικτυακές πλατφόρμες εκμάθησης διαθέτουν λειτουργίες που επιτρέπουν την αυτοματοποιημένη ανατροφοδότηση ή ανατροφοδότηση σε πραγματικό χρόνο. Για παράδειγμα, ορισμένες πλατφόρμες μπορεί να έχουν ένα σύστημα αξιολόγησης από ομότιμους που επιτρέπει στους συμμετέχοντες να λαμβάνουν ανατροφοδότηση σχετικά με τη δυναμική συμπεριφορά τους. Ενσωμάτωση ανατροφοδότησης σε σχέδια βελτίωσης. Μετά την ανατροφοδότηση που έλαβε, κάθε συμμετέχον θα πρέπει να έχει ένα εξατομικευμένο σχέδιο δράσης για την βελτίωση της δυναμικής συμπεριφοράς. Το σχέδιο αυτό μπορεί να περιλαμβάνει ειδικούς στόχους, στρατηγικές για την επίτευξη των στόχων αυτών και μεθόδους παρακολούθησης της πρόοδου. Για τα άτομα με αναπηρίες, η ανατροφοδότηση μπορεί να προσαρμοστεί ώστε να λαμβάνει υπόψη τις μοναδικές ανάγκες και περιστάσεις κάθε ατόμου. Για παράδειγμα, για ένα άτομο με προβλήματα ακοής, η προφορική ανατροφοδότηση μπορεί να αντικατασταθεί με γραπτή ανατροφοδότηση. Χρησιμοποιώντας στρατηγικά την ανατροφοδότηση, το μάθημα μπορεί να βοηθήσει τους συμμετέχοντες να βελτιώσουν τη δυναμική συμπεριφορά τους και να επικοινωνήσουν πιο αποτελεσματικά στο διαδικτυακό περιβάλλον. Πρακτικές ασκήσεις για τη μοντελοποίηση της δυναμικής συμπεριφοράς στο διαδίκτυο. Πρακτικές ασκήσεις για τη μοντελοποίηση της διεκδικητικής συμπεριφοράς στο διαδίκτυο. Σενάρια παιχνιδιού ρόλων. Οι συμμετέχοντες μπορούν να τοποθετηθούν σε συγκεκριμένα σενάρια, όπου πρέπει να εξασκήσουν τις δυναμικές επικοινωνιακές δεξιότητές τους. Για παράδειγμα, ένα σενάριο θα μπορούσε να περιλαμβάνει την αίτηση εύλογων προσαρμογών για ένα διαδικτυακό μάθημα. Μετά το παιχνίδι ρόλων του σεναρίου, οι συμμετέχοντες μπορούν να λάβουν ανατροφοδότηση και να συζητήσουν πώς χειρίστηκαν την κατάσταση. Ασκήσεις ενεργητικής ακρόασης. Μέσα σε μία ομάδα ή ζευγάρι, ένας συμμετέχον μπορεί να μοιραστεί μία εμπειρία ή μία γνώμη, ενώ ο άλλος επικεντρώνεται στην ενεργητική ακρόαση. Στη συνέχεια, ο ακροατής μπορεί να συνοψίσει αυτό που άκουσε για να δείξει κατανόηση. Αυτή η άσκηση μπορεί να βοηθήσει στην ανάπτυξη δεξιοτήτων ενεργητικής ακρόασης
οι οποίες είναι απαραίτητες για τη δυναμική επικοινωνία. Πρακτικές ασκήσεις για τη μοντελοποίηση της διεκδικητικής συμπεριφοράς στο διαδίκτυο. Αξιολόγηση και προβληματισμός σχετικά με προηγούμενες αλληλεπιδράσεις. Οι συμμετέχοντες μπορούν να ενθαρρυνθούν να προβληματιστούν σχετικά με τις προηγούμενες αλληλεπιδράσεις τους και να αξιολογήσουν εάν ήταν διεκδικητικοί ή όχι. Αυτή η διαδικασία αυτοαξιολόγησης μπορεί να προσφέρει πολύτιμες ευκαιρίες μάθησης. Ασκήσεις έκφρασης αναγκών και προσδοκιών. Οι συμμετέχοντες μπορούν να ενθαρρυνθούν να γράψουν τα δικά τους σενάρια, στα οποία θα πρέπει να εκφράσουν τις ανάγκες ή τις προσδοκίες τους δυναμικά. Αυτό μπορεί να βοηθήσει στην ανάπτυξη δεξιοτήτων και την έκφραση των δικών τους αναγκών με σεβασμό και αποτελεσματικό τρόπο. Πρακτικές ασκήσεις για τη μοντελοποίηση της διεκδικητικής συμπεριφοράς στο διαδίκτυο. Ασκήσεις για το χειρισμό της ανατροφοδότησης. Οι συμμετέχοντες μπορούν να λάβουν ανατροφοδότηση από άλλους συμμετέχοντες ή εκπαιδευτές και μπορούν να ενθαρρυνθούν να χρησιμοποιήσουν αυτή την ανατροφοδότηση για να βελτιώσουν τη δυναμική συμπεριφορά τους. Μπορούν επίσης να ενθαρρυνθούν να εξασκηθούν στην παροχή ανατροφοδότησης με επικοδομητικό και δυναμικό τρόπο. Τεχνικές χαλάρωσης και διαχείρισης άγχους. Μία σημαντική πτυχή της διεκδικητικής συμπεριφοράς είναι η ικανότητα διαχείρισης του στρες και των αρνητικών συναισθημάτων. Οι ασκήσεις χαλάρωσης, όπως η βαθιά αναπνοή ή ο διαλογισμός, μπορούν να βοηθήσουν τους συμμετέχοντες να αισθάνονται πιο ήρεμοι και πιο σίγουροι για τη δυναμική τους έκφραση. Πρακτικές ασκήσεις για τη μοντελοποίηση της διεκδικητικής συμπεριφοράς στο διαδίκτυο. Σενάρια παιχνιδιού ρόλου. Ας υποθέσουμε ότι ένας συμμετέχον έχει προβλήματα όρασης και απαιτεί υλικό μαθημάτων σε μορφή ήχου. Ένα σενάριο παιχνιδιού ρόλων θα μπορούσε να περιλαμβάνει τον συμμετέχοντα δυναμικά, ξεκάθαρα και με σεβασμό να ζητήσει αυτές τις προσαρμογές από τον εκπαιδευτή. Ασκήσεις ενεργητικής ακρόασης. Ένας συμμετέχον με σωματική αναπηρία μοιράζεται την εμπειρία του από τη συμμετοχή του στο διαδικτυακό μάθημα, εστιάζοντας στις προκλήσεις που αντιμετώπισε. Ο άλλος συμμετέχον ακούει προσεκτικά, αποφεύγει να διακόψει και παρέχει μία περίληψη αυτού που άκουσε, επικυρώνοντας τα συναισθήματα και την εμπειρία του πρώτου συμμετέχοντος. Πρακτικές ασκήσεις για τη μοντελοποίηση της διεκδικητικής συμπεριφοράς στο διαδίκτυο. Ασκήσεις έκφρασης αναγκών και προσδοκιών. Ένας συμμετέχον με προβλήματα ακοής γράφει ένα σενάριο στο οποίο πρέπει να ζητήσει διερμηνέα νοηματικής γλώσσας για ζωντανά μαθήματα βίντεο. Θα πρέπει να είναι άμεση, αλλά να σέβονται, διασφαλίζοντας ότι οι ανάγκες και οι προσδοκίες τους είναι καλά κατανοητές. Αξιολόγηση και προβληματισμό σχετικά με προηγούμενες αλληλεπιδράσεις. Ένας συμμετέχον με μαθησιακές δυσκολίες αντανακλά μία πρόσφατη αλληλεπίδραση με έναν συμμαθητή του, στην οποία αισθάνθηκε αμηχανία. Αναλύουν αν αντέδρασαν δυναμικά ή αν θα μπορούσαν να χειριστούν την κατάσταση διαφορετικά. Πρακτικές ασκήσεις για τη μοντελοποίηση της διεκδικητικής συμπεριφοράς στο διαδίκτυο. Ασκήσεις διαχείρισης ανατροφοδότησης. Ένας συμμετέχον με κινητικές αναπηρίες λαμβάνει ανατροφοδότηση από τους συνομιλικούς του ότι μερικές φορές οι ανάγκες του δεν εκφράζονται με σαφήνεια. Λαμβάνουν τα σχόλια επικοδομητικά και δεσμεύονται να εργαστούν για τη σαφήνεια της επικοινωνίας τους. Τεχνικές χαλάρωσης και διαχείρισης άγχους. Ένας συμμετέχον
με άγχος, ασκήσεις βαθιάς αναπνοής ή διαλογισμό πριν παρακολουθήσει το μάθημα ή εμπλακεί σε δύσκολες αλληλεπιδράσεις. Αυτό τους βοηθά να ηρεμήσουν και να προσεγγίσουν την επικοινωνία με πιο δυναμικό και ισορροπημένο τρόπο. Ενότητα 3, μάθημα 5, προκλήσεις και λύσεις στην άσκηση δυναμικής συμπεριφοράς στο διαδίκτυο. Αντιμετώπιση παθητικής επιθετικής ή επιθετικής συμπεριφοράς στο διαδίκτυο. Η αντιμετώπιση της παθητικής επιθετικής ή επιθετικής συμπεριφοράς στο διαδίκτυο μπορεί να είναι δύσκολη, αλλά υπάρχουν στρατηγικές για να το κάνετε με αποφασιστικότητα και σεβασμό. Προσδιορισμός της συμπεριφοράς. Το πρώτο βήμα είναι να προσδιορίσετε την παθητική, επιθετική ή επιθετική συμπεριφορά. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει σαρκαστικά ή προσβλητικά σχόλια, σαρκασμό, αγνόηση ή αποφυγή άμεσης επικοινωνίας ή εκφοβισμό. Αντιμετώπιση παθητικής, επιθετικής ή επιθετικής συμπεριφοράς στο διαδίκτυο. Διατήρηση της ηρεμίας. Η αντιμετώπιση παθητικής, επιθετικής ή επιθετικής συμπεριφοράς μπορεί να είναι αγχωτική και μπορεί να προκαλέσει έντονα συναισθήματα. Είναι σημαντικό να προσπαθήσετε να παραμείνετε ήρεμοι και να μην ανταποκριθείτε με τον ίδιο τρόπο, κάνοντας ένα διάλειμμα πριν απαντήσετε για να διαχειριστείτε τα συναισθήματα μπορεί να είναι χρήσιμο. Άμεση και ξεκάθαρη επικοινωνία. Αντιμετωπίστε τη συμπεριφορά άμεσα, αλλά με σεβασμό. Πείτε στο άτομο ότι έχετε παρατηρήσει και εξηγήσει γιατί είναι πρόβλημα. Για παράδειγμα, θα μπορούσατε να πείτε «Έχω παρατηρήσει ότι τα μηνύματά σας τείνουν να είναι σαρκαστικά και αυτό με δυσκολεύει να καταλάβω τι προσπαθείτε να επικοινωνήσετε». Μπορείτε να εκφράσετε τις σκέψεις σας με πιο άμεσο τρόπο. Αντιμετώπιση παθητικής επιθετικής ή επιθετικής συμπεριφοράς στο διαδίκτυο. Θέτοντας όρια. Εάν η συμπεριφορά συνεχιστεί, είναι σημαντικό να ορίσετε σαφή όρια. Μπορείτε να πείτε κάτι σαν «Εκτιμώ τον σεβασμό και την άμεση επικοινωνία». Εάν αυτό δεν είναι δυνατό, θα πρέπει να περιορίσω τις αλληλεπιδράσεις μας. Αναζητήστε υποστηρίξεις. Εάν αισθάνεστε ότι απειλείστε ή παρενοχλείστε, είναι σημαντικό να αναζητήσετε υποστήριξη. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει την αναζήτηση βοήθειας από έναν έμπιστο σύμβουλο ή μέντορα. Αυτοφροντίδα. Η αντιμετώπιση της επιθετικής ή παθητικής επιθετικής συμπεριφοράς μπορεί να είναι εξαντλητική. Φροντίστε να αφιερώσετε χρόνο για να φροντίσετε τον εαυτό σας και τις συναισθηματικές σας ανάγκες. Πώς να παραμείνετε διεκδικητικοί απέναντι στην αρνητική συμπεριφορά των άλλων. Το να παραμείνετε διεκδικητικοί απέναντι στην αρνητική συμπεριφορά των άλλων μπορεί να είναι δύσκολο, αλλά είναι απαραίτητο για τη διατήρηση του αυτοσεβασμού και της αποτελεσματικής επικοινωνίας. Ακολουθούν ορισμένες προτάσεις για το πώς να προχωρήσετε. Παραμείνετε ήρεμοι. Οι έντονες συναισθηματικές αντιδράσεις μπορούν να βλάψουν την καθαρή σκέψη και μπορεί να ενθαρρύνουν μία αρνητική απάντηση. Προσπαθήστε να παραμείνετε ήρεμοι και να επικεντρωθείτε στην άμεση και λογική ανταπόκριση.
χρησιμοποιήστε δηλώσεις «εγώ». Αντί να κατηγορείτε ή να επικρίνετε, εκφράστε τα συναισθήματα και τις ανάγκες σας χρησιμοποιώντας δηλώσεις «εγώ». Για παράδειγμα, αντί να πείτε «πότε», θα μπορούσατε να πείτε «αισθάνομαι αγνοημένος όταν». Πώς να παραμείνετε διεκδικητικοί απέναντι στην αρνητική συμπεριφορά των άλλων. Να είστε σαφείς και συγκεκριμένοι. Αντί να παραπονιέστε σε γενικές γραμμές, να είστε όσο το δυνατόν πιο συγκεκριμένοι για το τι σας ενοχλεί. Για παράδειγμα, αντί να πείτε «είναι πάντα αρνητικός», θα μπορούσατε να πείτε «όταν επικρίνεις συνεχώς τις ιδέες μου, νιώθω αποθαρρυμένος». Θέστε όρια. Εάν η αρνητική συμπεριφορά συνεχίζεται, είναι σημαντικό να θέσετε και να διατηρήσετε σαφή όρια. Αυτό μπορεί να σημαίνει άρνηση αλληλεπίδρασης με το άτομο μέχρι να αλλάξει η συμπεριφορά του. Μην παίρνετε τα πράγματα προσωπικά. Συχνά η αρνητική συμπεριφορά των άλλων έχει να κάνει περισσότερο με τα δικά τους θέματα παρά με εσάς. Προσπαθήστε να μην πάρετε τη συμπεριφορά τους ως αντανάκλαση της αξίας σας. Πώς να παραμείνετε διεκδικητικοί απέναντι στην αρνητική συμπεριφορά των άλλων. Πρακτική ενεργητική ακρόαση. Η αντιμετώπιση της αρνητικής συμπεριφοράς μπορεί να είναι πιο αποτελεσματική αν δείξετε ότι κατανοείτε την προοπτική του άλλου ατόμου. Η ενεργητική ακρόαση μπορεί να δείξει σεβασμό και ενσυναίσθηση ακόμα και όταν διαφωνείτε με το άτομο. Αυτοφροντίδη. Η αντιμετώπιση της αρνητικής συμπεριφοράς μπορεί να είναι αγχωτική και εξαντλητική. Φροντίστε να αφιερώσετε χρόνο για να φροντίσετε τον εαυτό σας, να ξεκουραστείτε και να χαλαρώσετε. Το να παραμείνεις διεκδικητικός απέναντι στην αρνητική συμπεριφορά των άλλων απαιτεί εξάσκηση και υπομονή, αλλά είναι μια απαραίτητη δεξιότητα για υγιείς και σεβαστές αλληλεπιδράσεις. Λύσεις και πόροι για τη διατήρηση δυναμικής συμπεριφοράς. Εφαρμογές και τεχνολογία. Για άτομα με ορισμένους τύπους αναπηριών, η τεχνολογία μπορεί να παρέχει εργαλεία για τη διευκόλυνση της δυναμικής επικοινωνίας. Για παράδειγμα, υπάρχουν εφαρμογές που μπορούν να βοηθήσουν τα άτομα με προβλήματα ομιλίας να επικοινωνούν πιο αποτελεσματικά ή λογισμικό που μπορεί να τα διευκολύνει στην πλοήγη στο διαδίκτυο για άτομα με προβλήματα όρασης. Λύσεις και πόροι για τη διατήρηση δυναμικής συμπεριφοράς. Επικοδομητική ανατροφοδότηση και πρακτική. Μέσα από ένα διαδικτυακό μάθημα, η συνεχής διδασκαλία και πρακτική, μαζί με την επικοδομητική ανατροφοδότηση από εκπαιδευτές και συναδέλφους, μπορεί να είναι ιδιαίτερα χρήσιμη για τη διατήρηση και τη βελτίωση της δυναμικής συμπεριφοράς. Λάβετε υπόψη ότι κάθε άτομο είναι μοναδικό και αυτό που λειτουργεί καλύτερα για ένα άτομο μπορεί να μην λειτουργεί τόσο καλά για ένα άλλο. Ευχαριστώ για την προσοχή σας.